Κάτσε και εδώ πέρα και σήμερα. Καινούριο Roblox παιχνίδι που πριν λίγο το βρήκα. Και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό. Κάνεις parkour με πατίνι. Ναι. Παιδιά, έχω και χρόνο να δείτε κάτω δεξιά. Τέλος πάντων, αυτά από εμένα. Πάμε να δούμε πόσο όλο θα το κάνω. Όχι. Ωραία. Ωραίο jump έχει, παιδιά. Ωραία. Μπάλα. Τρέχω. Παιδιά, είναι εύκολο. Παιδιά, δεν είναι δύσκολο. Sorry. Όπα. Παιδιά, γιατί τόσο εύκολο. Είπα κι εγώ να κάνω ωραίο βιντεάκι τώρα δύσκολο. Είναι και πολλή ώρα. Αρχίσαμε. Πάμε. Τι point. Ωραία. Όχι. Όχι. Δεν πειράζει. Εδώ πέρα μπορώ να πήξω πάνω. Έλα. Ρε φίλε. Όπα. Τι κάνω. Τι είναι αυτά. Wop. Δωράκια. Θα πλουτίσω και δεν έχω βρει ακόμα. Δεν μπορώ να πετάξω. Όχι. Ωραία. Τι είναι αυτό, γιατί μπορώ να πετάξω. Πάρε. Έχω τριπλό jump. Παιδιά, είναι τέλειο. Έχει πλάκα. Πάμε. Ωραία. Παιδιά, κοιτάξτε. Πετάω. What? Όχι. Ναι. Αυτό δεν ήταν και το καλύτερο, αλλά εντάξει. Δεν είμαι και ο καλύτερος στο Roblox. Όχι. Άρεσε. Ωραία. Πάμε λίγο. Παιδιά είναι. Αλήθεια τώρα. Έπεσα. Δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Τέλειο. Έλα ρε φίλε. Κάτσε. Γιατί να πάρω και εγώ πατή. Όλα πάρα πολλά λεφτά τέλειο. Δεν έχω τόσα λεφτά. Πρώτα. Ναι. Ωραία. Σταθερά. Ωραία. Σταθερά. Όχι. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, όχι. Κολπάκια που κάνω. Παιδιά, λέτε το έχω να φτάσω 100% πάνω. Το γράφει πάνω ευθεία. Τώρα θα δούμε πώς θα το κάνω, αλλά εντάξει. Πάμε, όπα. Παιδιά, θέλετε να κάνω part 2 σε επόμενη πίστα. Άμα θέλετε, πατήστε ένα like και γράψτε στα σχόλια θέλω κι άλλο. Και άμα το πείτε, θα το κάνω. Λεπτένει. Όχι, για πολύ λίγο. Όχι, εντάξει, το πέρασα. Λεπτένει. Όχι πάλι. Ωραία, θα το κάνω με πίδημα. Εδώ, πηδάς. Ναι ρε εσύ, τόσο είναι αυτό, δεν έκανα. Εντάξει, αυτό είναι μια ευθεία. Σχετικά εύκολο είναι, παιδιά, εντάξει. Θέλω να δοκιμάσετε κι εσείς και να μου πείτε άμα ήταν εύκολο ή δύσκολο αυτό το παιχνίδι. Όχι. Εσύ.
παιδιά, το έχω. Έτσι. Ναι. Ωραία. Ω, και κολπάκια. Οπα. Όχι ρε εσείς, όχι. Ω, χάλια. Εντάξει, δεν ξέρω να παίζω κιόλας. Μιλάμε κι εγώ τέλειος ο ρόλος, έτσι. Εδώ, ωραία, πήραμε και αυτό το τσακό. Παιδιά, έχουμε φτάσει σχεδόν στα μισά. Έλα. Στο 49 είμαστε, παιδιά. Άλλο τόσο και τελείωσε σχεδόν. Πάμε. Έλα τώρα. Ωραία. Άλλο τόσο, παιδιά, και τελειώνουμε. Παιδιά. Ωραία. Ελάτε από εδώ. Όχι. Κόλλησα. Όχι. Το έχω από εδώ πέρα. Πήραμε το checkpoint. Και αυτό. Πάρα πολύ. Είναι εύκολο, παιδιά. Αν θέλετε, άμα έχει και καινούριους κόσμους, μπορώ να κάνω πολλά πάρτι τέτοια. Μπορώ να κάνω, ας πούμε, σειρά ολόκληρη. Ό,τι θέλετε εσείς, δεν έχω πρόβλημα. Πείτε μου κάτι και το κάνω. Αλλά κάτι που μπορώ να κάνω. Αν έξω να συναντήσω το MrBeast με τίποτα. Και μου πείτε κάτι φυσιολογικό. Δεν φτάνω, παιδιά, το έχω δοκιμάσει 3 φορές, δεν φτάνω. Κατά λάθος ίσως να πέρασα το άλλο. Ίσως είναι σπέρας. Αυτό ήταν για μένα. Ωραία, πάμε. Εύκολο. Πάω. Ωραία πίστα αυτή, παιδιά. Σταμπός. Τι είναι όλα αυτά, ρε. Εσείς. Πάμε, τρέχουμε. Πήδας, έλα, όχι. Έλα. Πάμε. Πολύ λίγο. Εντάξει, έχουμε και δωράκια. 300 ευρώ. Έλα, γιατί σταματάει. Πάμε. Πειράς. Ξαναπειράς. Ναι, εσείς. Τι τσάπη είναι αυτό. Όχι. Παιδιά, αγοράσουμε καινούργιο πατίνι. Αγοράσουμε καινούργιο. Θα πάρω αυτό, λέτε, ή αυτό. Ας μου κάτω σχόλια. Αριστερά ή δεξιά. 0, 10 δευτερόλεπτα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ποιο λέτε. Αυτό ή αυτό. Πατήστε αριστερά για αυτό και δεξιά για αυτό. Πάμε δεξιά, επειδή είναι και καλύτερο. Αγόρασα. Αυτό από το λίγο. Αυτό είναι καλό, παιδιά. Πολύ καλό. Με αυτό θα είχα κάνει όλα τα προηγούμενα τσάλα. Και έχουμε κι άλλο δωράκι. Θα περάσουμε και μια πίστα και έχουμε και ένα κακό. Τι λέτε, πάμε για το 1%, παιδιά. 1%, please. Έλα, 1%, please. 500. Πολλά είναι, μια χαρά. Ήταν 35%.
Μια χαρά, παιδιά, μια χαρά. Ωραία, και πέρα πετάσω. Όχι, όχι, όχι. Θα το λύσω. Όσο χώρο. Είμαστε στο 76%. Πάμε λίγο. Επίσης, παιδιά, δεν το είδα. Θέλετε να κάνω short ή video game. Γράψτε στα σχόλια. Εγώ πάντως θα τα διαβάσω όλα. Και στο πρώτο σχόλιο θα πατήσω like. Θα πατήσω καρδούλα. Τι λέω like. Τέλος πάντων. Είμαστε 85%. Τι ωραία, τι ωραία. Έλα πάμε γρήγορα. Ωραία, όχι, όχι. Όχι, φίλε. Ωραία, ωραία, ωραία. Εδώ πηδάς, εδώ πηδάς. Και με κύκλος. Κοιτάξτε, κύκλο. Όχι. Ωραία, ωραία. Έλα, λοιπόν, κοιτάξτε. Κύκλο. Ήρεμα. Έλα εσείς. Λοιπόν, εδώ, κύκλος. Κύκλος. Τέλειο. Κύκλος. Πετάμε. Έλα ρε εσύ. Κύκλος. Κύκλος. Παιδιά, πώς θα κάνω αυτό το jump. Είναι ωραία. Τρέχα. Ωραία, σου λέει. Κύκλος. Κύκλος. Έλα. Τελειώσαμε, παιδιά. Teleport. Άμα θέλετε κι άλλα τέτοια βιντεάκια, πατήστε like, subscribe και γράψτε στα σχόλια θέλω κι άλλο. Και εμείς τα λέμε.